Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην απόψινή μας, την παράστασή μας. Καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε! Η παράσταση αυτή θα το δεις, θα γελάσεις, θα ξεχαστείς. Θα περάσεις στιγμές μαγικές και αυτοθές, σαν σελές, το νόημα της. Η παράσταση αυτή θα το δεις, θα γελάσεις, θα ξεχαστείς. Όπως ήρθε η ώρα να διευξηνείς, ένας θα φύγει πίσω. Ξεκινάμε. Η οικογένεια του κυρίου Αμυργού ζει σε ένα ψηλό, παλιό κτίριο. Δεν είναι συνηθισμένο σπίτι, αφού δεν έχει κουζίνα, κρεβατοκάμαρα, μπάνιο και σαλόνι. Έχει μόνο πολλά καθίσματα και μία τεράστια σκηνή, όπου όλα τα απίθανα του κόσμου μπορούν να συμβούν. Το λένε θέατρο. Ο κύριος Όμηρος έμενε εδώ από πάντα. Θυμάται την πρώτη πρεμιέρα, την πιο λαμπερή από όλες. Ήταν μικρός τότε και έμενε με τους γονείς του στην υγρή αποθήκη. Ονειρευόταν ότι μια μέρα θα ανέβει ψηλά και θα φτιάξει το δικό του ποντικόσπιτο κοντά στη σκηνή του θεάτρου. Και τα κατάφερε σε μια όμορφη τρύπα, μεγαλώνει, μαζί με τη γυναίκα του, τη Λαβίνη και τον αγαπημένο του γιο, τον Ρωμαίο. Ο μικρούλης Ρωμαίο δεν έχει δει ακόμα καμία παράσταση, γιατί οι γονείς του φοβούνται και δεν τον αφήνουν να απομακρυνθεί από τη φωλιά του. Ο Ρωμαίος δεν έχει πάει ποτέ σχολείο, αλλά ξέρει ένα σωρό πράγματα. Δίπλα στο σπίτι τους υπάρχει ένα μεγάλο ράφι με βιβλία για το θέατρο. Ξέρει δηλαδή ότι το θέατρο είναι ένας μεγάλος καθρέφτης της ζωής, που μπορείς να δεις όλα όσα συμβαίνουν. Και όχι μόνο αυτά, αλλά να δεις όσα μπορείς να φανταστείς και να ονειρευτείς. Σήμερα όμως είναι μια μεγάλη μέρα. Ο Ρωμαίος έχει τα γενέθλιά του. Είναι πολύ χαρούμενος, γιατί οι γονείς του υποσχέθηκαν μια μεγάλη έκπληξη. Είναι σίγουρος ότι οι γονείς θα τον πάνε να δει την πρώτη του παράσταση. Έτσι λοιπόν, μόλις χάραξε τη μέρα των γενεθλίων του, Μαμά, παπά, μήπως ήρθε η ώρα για την έκπληξη? Γύρισε στο κρεβάτι σου και κοιμήσου. Δεν έχει καλά ξημερώσει. Έχουμε πολλές ώρες απνού. Παπά, πες μου κάτι για να μπορέσω να κοιμηθώ. Πες μου, πώς είναι το θέατρο? Το θέατρο είναι σαν να πετάς χωρίς φτερά. Σαν να ονειρεύεσαι χωρίς να κοιμάσαι. Κατάλαβες? Όχι. Ωραία. Καλή νύχτα τώρα.
συνέχισε να στιχογυρίσει. Γυρνούσε γύρω από τα σκεπάσματά του. Γυρνούσε, αλλά του ήταν δύσκολο να κοιμηθεί. Ξαφνικά, ακούστηκε πίσω του μία φωνή. Ήταν πραγματική αυτή η φωνή, ή μήπως αποκοιμήθηκε και όλα αυτά συνέβαιναν στον ύπνο του? 3, 11, 3, 12, 3, 15 και 11, και 7 και 8 και 18 και 5 και 6 και μισό. Δεν βγαίνω, αγάπη μου, δεν βγαίνω. Καλημέρα. Το πούρωσες. Έχει σβήσει. Το ξέρω, αγάπη μου, αλλά αυτή τη στιγμή έχω πάρα πολύ δουλειά. Πνίγομαι. Τι κάνετε εκεί? Υπολογισμούς. Πρέπει να υπολογίσω, αγάπη μου, και το τελευταίο έξοδο. Τι είδους υπολογισμούς? Ποιος είστε? Εμένα που με βλέπεις, είμαι ο παραγωγός. Ο παραγωγός του θεάτρου. Ο πιο σημαντικός άνθρωπος εδώ μέσα. Και τι κάνω? Στο θέατρο, αγάπη μου, δουλεύουν ένα σωρό άνθρωποι. Στη σκηνή, η τροφή, αλλά και πίσω από τη σκηνή. Αυτοί, αν και δεν φαίνονται, έχουν ένα σοβαρό λάθο. Θέλουν να πληρώνονται. Ενώ η τροφή δώσει χειροκρότημα και πάρε τους και την ψυχή. Θα πρέπει να έχετε πολλά χρήματα. Τι λες, αγάπη μου, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Αν η παράσταση έχει επιτυχία, όλα καλά. Αν όμως δεν αρέσει και δεν είναι κόσμος, πώς θα πληρώσω όλους αυτούς τους ανθρώπους? Και τώρα? Τώρα, no money, no honey. Δηλαδή το θέατρο θα κλείσει. Η αγάπη μου, προσπαθώ να προσαρμοστώ στα καινούργια δεδομένα. Και τι κάνω? Περικοπές, αγάπη μου, περικοπές. Παίρνω ένα έργο πολυπρόσωπο, το διασκευάζω για 2 ή 3 σταθμούς και όλα καλά. Έτσι, και τα έξοδα περιορίζω και οι κριτικοί θεάτρου μου με περνάνε για μεταμοντέρν. Μεταμοντή. Μεταμοντέρν, αγάπη, μεταμοντέρν. Παίρνεις ένα έργο κλασικό, το αλλάζει τόσο που δεν το αναγνωρίζει ούτε αυτός που το έγραψε. Και τότε όλοι σε θαυμάζουν. Δεν σας καταλαβαίνω. Εδώ δεν καταλαβαίνει η κριτική θεάτρου. Περιμένεις να καταλάβεις εσύ? Πρέπει να σε αφήσω όμως τώρα. Έχω να καταθέσω μία πρόταση για το φεστιβάλ Αθηνών. Όλος ισχύος σε μία ώρα. Θα είναι και αυτό μεταμοντέρνο. Αν και ποντίκι, είσαι μεγάλη χαρά. Ο Ρωμαίος αποχαιρέτησε τον παραγωγό του θεάτρου και άρχισε να περιεργάζεται τη σκηνή. Πίσω του ακούστηκε πάλι μια φωνή. Νεαρέ, τι τεμπελιάζεις? Δεν βλέπεις ότι έχεις κοιμηθεί στη μέση της σκηνής? Κουνήσου, έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Σε μένα μιλάτε. Γιατί, βλέπεις κανέναν άλλον? Όχι, αν δεν σας γνωρίζω. Ξέρετε, σήμερα έχω τα γενέθλιά μου. Και οι γονείς μου είχαν υποσχεθεί μια μεγάλη έκπληξη. Εγώ πάλι έχω γενέθλια τον Μάρτιο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Και τώρα που μάθαμε ότι έχουμε γενέθλια, μπορούμε να δουλέψουμε. Είμαι η διευθύντρια σκηνής και έχω πολλές ευθύνες. Πρέπει να προετοιμάσω όλα όσα χρειάζονται την παράσταση. Ο Ρωμαίος έτρεχε τα μάτια. Πόσο μπερδεμένος ένιωθε. Αυτό που συμβαίνει είναι όνειρο ή αλήθεια? Κυρία, μήπως είμαι... Τι συμβαίνει πάλι? Τελείως ακούνητος. Hello, Τέζα. Είσαι τελείως τεμπέλης να το κατάλαβες. Είμαι η διευθύντρια σκηνής και πρέπει να είναι όλα στην εντέλεια. Και σαν μεγαλύτερη θα δώσω μια συμβουλή. Στο θέατρο το πιο σημαντικό πάντα είναι η συνεργασία. Εδώ δίνουμε την ψυχούλα μας κάθε βράδυ. Κατάλαβα. Συνεργασία δίνουμε την ψυχούλα μας. Ο Ρωμαίος κατάλαβε ότι καλά θα έκανε να υπακούσει την κυρία αυτή. Το είχε πάρει για υπαλλήλο θεάτρου. Αυτό δεν ήθελε και αυτός. Να βρεθεί στη σκηνή, να δει πώς γίνονται όλα όσα του περιέγραφε ο πατέρας του. Πόσο τυχερός ήταν τελικά σήμερα? Μήπως αυτή ήταν η έκπληξη που του είχαν ετοιμάσει οι γονείς του? Αυλαία, πάμε! Τι είναι αυτό? Είναι κόκκινη κουρτίνα, τα σύνορα, η γραμμή που χωρίζει τη ζωή από τη σκηνή. Και από ποια πλευρά είναι η αλήθεια? Αυτή είναι μια δύσκολη ερώτηση. Θα έλεγα ανάλογα την πλευρά που στέκεσαι. Ανάλογα με την πλευρά από όπου ήρθες και με την πλευρά που θέλεις να πας. Εγώ ήρθα από εκεί. Ήρθες από εκεί ή νομίζω ότι ήρθες από εκεί? Τώρα ο Ρωμαίος ήταν τελείως μπερδεμένος. Δεν ήξερε πού είναι το σπίτι του και πού η σκηνή. Πού ήταν η ζωή και πού ήταν το θέατρο.
Αλλά τι σημασία έχει πια. Προχώρησε στον δρόμο που ξεκίνησες και θα βρεις την αλήθεια. Τη μια και μοναδική. Τη δική σου, μικρέ ξεροκέφαλη ποντικέ. Ο Ρωμαίος αποφάσισε για άλλη μια φορά να ακούσει τη συμβουλή της περίεργης κυρίας και να προχωρήσει. Τώρα όμως του φαινόταν ότι το σκοτάδι δεν θα τέλειωνε πουθενά. Ναι, συνάντηση με... Τι κάνεις εσύ εδώ, θες να μας βάλεις σε καινούργια έξοδα? Ορίστε. Δώσαμε. Τι εννοείται? Δεν υπάρχει ούτε ευρώ. Ποιος είστε? Είναι ο ταμιάς του θεάτρου. Χαίρομαι πολύ που σας γνωρίζω. Ξέρετε, αγαπάω το θέατρο περισσότερο από κάθε τι. Και εγώ το αγαπώ, γι' αυτό δουλεύω εδώ πέρα. Είστε πολύ τυχερός. Και άτυχος μαζί, γιατί είμαι ο πρώτος που καταλαβαίνει αν η παράσταση έχει επιτυχία ή όχι. Και η φετινή σας παράσταση? 3 και ο Κούκος. Τόσοι λίγοι θεατές. Όχι, 3 και ο Κούκος λέγεται το έργο μας. Αλλά δεν πάει πολύ καλά και μάλλον θα κατέβει. Κι εγώ που νόμιζα ότι το θέατρο είναι πάντα από γεμάτο κόσμο. Είναι δύσκολο να καταλάβει τι θα αρέσει στο κοινό. Σε κάθε καινούργια παράσταση αναρωτιόμαστε αν θα έχουμε επιτυχία ή όχι. Έχετε κι εσείς τις αγωνίες σας. Έτσι είναι το θέατρο, δεν βαριέσαι όμως ποτέ. Είναι κανείς εδώ? Φώναξε για να διώξει τους φόβους. Μιας και δεν του άρεσαν τα σκοτάδια. Και για να διασκεδάσει λιγάκι, άρχισε να μεταβεί μετά. 1, 2, 3. Παρόν. Ποιος είσαι? Το τρίτο. Ποιο τρίτο? Το τρίτο κουδούνι. Αν και τρίτο, το μόνο που έχει σημασία. Και ποιο είναι το πρώτο και το δεύτερο? Βλέπεις εκείνες τις δύο ταμπέλιδες που μας πουλάνε πατατάκια, μπισκότα και ό,τι άλλο ανθυγιεινό μπορείς να Ήτανε τόσο φανταστείς. τεμπέληδες που άρχισαν να πάνε στη σκηνή. Αυτοί οι δύο που άλλο δεν κάνουν από το να χαζογελάνε και να με περιμένουν. Εσύ όμως είσαι fit. Και πώς να μην είναι, αφού τρέχω συνέχεια να προλάβω. Και όχι μόνο εγώ. Όσοι με ακούνε, τρέχουν και αυτοί. Τρέχουν οι θεατές, τρέχουν οι ηθοποιοί, τρέχουν οι τεχνικοί του θεάτρου. Είμαι το μόνο κουδούνι που έχει όνομα και επίθετο. Πα, και ποιο είναι το επίθετό σου? Τρίτο το τελευταίο. Τώρα με έμαθες και ας πρέπει να φύγεις. Πού να πάω? Δεν ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι κανείς δεν κάθεται όταν με βλέπει. Γιατί είσαι τόσο κακός? Δεν είμαι κακός. Βιαστικός είμαι. Άλλωστε, δεν έχω καιρό για χάσιμο. Είναι τόσο σημαντικό. Είναι. Κι εγώ δεν ξέρω τι είναι. Ξαφνικά και χωρίς κανέναν λόγο, το τρίτο κουδούνι έβαλε τα κλάματα. Μα γιατί κλαις? Αφού είσαι τόσο σπουδαίος, δεν έχεις λόγο να κλαις. Εσένα θα σου άρεσε να τρέχουν όλοι όταν σε ακούνε. Τόσα χρόνια τρέχω να προλάβω κάπου, αλλά όλοι με αποφεύγουν. Το τρίτο! Φωνάζω και τρέχουνε όλοι. Δεν έχω κανένα φίλο. Έχω πάθει κρίση ταυτότητας. Γιατί δεν παίζει με τα άλλα κουδούνια? Γιατί νομίζω πως θα τους κάνω το σπουδαίο και όλη την ώρα με κουτσομπολεύουν. Μήπως πρέπει να κάνεις και εσύ μια μικρή προσπάθεια, να τους μιλήσεις? Κι αν δεν μου μιλήσουν, καλύτερα να νομίζω πως δεν τους καταδέχομαι, παρά να ρίξω τον εγωισμό. Ποιος εγώ, το τρίτο κουδούνι? Τότε νομίζω ότι είναι καλύτερα να μείνεις μόνος. Εκτός και αν βρεις τρόπο να λέγε, σε παρακαλώ, μην το σταματάς το καλύτερο. Γιατί σε ενδιαφέρει να κάνεις φίλους? Ξέρεις κανέναν που θέλει να είναι μόνος του? Οι χαρές και οι λύπες δεν έχουν καμία αξία αν είσαι μόνος. Σε κανένα ηθοποιείο δεν ευχαριστιέσαι μόνος. Και όλα τα πλούχη να έχεις, δεν ευχαριστιέσαι αν δεν έχεις κάποιον να τα μοιραστείς. Α, ο δρόμος της δόξας είναι τόσο μοναχικός. Κορυφή είναι μόνο για έναν. Τότε, γιατί δεν προτείνεις
στο πρώτο και στο δεύτερο να αλλάξετε ρόλους και ονόματα. Και δηλαδή, να μην είναι το ένα και μοναδικό τρίτο. Κοίτα, φίλε μου, φώναξε τον στον πόνο σου να σου πει και του χρόνου. Πρέπει να διαλέξεις φίλους ή δόξα. Το τρίτο κουδούνι έμεινε για λίγο σκεπτικό. Σαν να ζήτησε όσο το είπε το μικρό φωτικάκι. Αυτό σου ζωάκι βρήκε λύση στο άλλο τόσο πέρα πρόβλημά του. Για πρώτη φορά το τρίτο κουδούνι χαμογέλασε. Έχεις δίκιο, φιλαράκο. Οι χαρές και οι λύπες δεν έχουν καμία αξία να σε εννοώ. Σε ευχαριστώ. Αν με χρειαστείς, δεν έχεις παρά να με φωνάξεις. Πρώτο, δεύτερο, μη φεύγετε. Θέλω να σας προτείνω κάτι. Κερνάω και πορτοκαλάδα. Γιούπι! Μπράβο, παιδέλικα, μπράβο. Σε λίγη ώρα θα μπορούσαν να διαπίνουν πρώτο, δεύτερο και τρίτο κουδούνι. Ήταν πλέον όλοι μια χαρούμενη παρέα. Έτσι, ξαναβρέθηκε μόνος του σε ένα ήσυχο χώρο, χωρίς ήχους, ώσπου εμφανίστηκε ένα μικρό φωτάκι. Ο Ρωμαίος άρχισε να το κυνηγάει, αλλά αυτό του ξέφευγε διαρκώς. Έχεις όρεξη για κυνηγητό. Δεν έχω ντύσει, αλλά να ξέρεις πως ποτέ δεν θα με πιάσεις. Μη μου πεις ότι είσαι καθώς. Στο λέω. Η αλήθεια όμως είναι ότι θέλω να ξεπλώσω λιγάκι. Νιώθω τόσο κουρασμένο. Γιατί? Γιατί όλοι με κυνηγούν. Ξέρεις κανέναν να θέλει να μείνει μόνος του στο σκοτάδι? Ξέρω. Να μου το γνωρίσεις. Εμένα. Και ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο Ρωμαίος. Και γιατί παρακαλώ σου αρέσει το σκοτάδι? Για να μην με βρίσκει κάτι μόνο. Και γιατί μου αρέσει να μιλάμε, να σπίσω με άλλο ποντικάκι. Και γιατί πρέπει αυτόν τώρα να εμπνευστείς? Γιατί εδώ στο θέρμο δεν υπάρχουν άλλα ποντίκια. Πέρα από τον μπαμπά μου, τη μαμά μου και εμένα. Κάνεις λάθος. Εγώ που πάω να χτίσω κάπου μικρή γωνίτσα. Έχω δει πολλά ποντικάκια να τρέχουν να κρυφτούν όταν με δουν. Αλήθεια, λες? Θα σου δείξω. Αρκεί να μου κάνεις μια χάρη. Τι χάρη μπορεί να κάνει ένα τόσο ποντικάκι στο φως? Θέλω να ξεπλώσω λίγο. Χωρίς να έχω την αγωνία ότι αν κλείσω το μάτι μου για ένα λεπτό, η παράσταση θα καταστραφεί. Και πώς δηλαδή θα καταστραφεί? Μα πώς θα βλέπετε στα σκοτεινά? Το φως μπορεί να κάνει το σήμα σημαντικό, το ανύπαρκτο, υπαρκτό. Λες κάτι κοτσάνς. Λες και δεν έχεις δει θέατρο ποτέ σου. Μα δεν έχω δει. Καλά το κατάλαβα ότι αντέξαμε με πιαγωγείο. Να, σκέψου ότι κλέβεις ένα μεγάλο κομμάτι τυρί. Αν δεν το φωτίσω, δεν θα το δει κανένας. Είναι σαν να μην έγινε ποτέ. Τόσο απλό ήταν. Το κατάλαβα. Φωτίζω, άρα υπάρχω. Σωστά. Όμως προσοχή. Δεν φωτίζουμε όλα και όλοι το ίδιο. Φωτίζουμε ανάλογα με την περίσταση. Κι εγώ που νόμιζα ότι υπάρχει μόνο φως και σκοτάδι. Ο Μοντιέ, ούτε βασικά δεν ξέρει. Και λέγεται και ο μέρος. Υπάρχει το φως της αυγής, το φως του λιόλης του πρωινού, του βροχερού πρωινού, του μεσημεριού, του... Για άλλη μια φορά, ο Ρωμαίος έμεινε να κοιτάζει σαν χωμένος. Καλά, θα μείνουμε στα βασικά. Όταν ακούσω ότι ξημερώνει, δεν ζητώ το σκηνή. Όταν ακούσω ότι νυχτώνει, χαμηλώνω στο φως. Το κατάλαβες? Το κατάλαβα. Ξημερώνει, φωτίζω. Νυχτώνει, δεν φωτίζω. Πάλι καλά. Για να σου κάνω τώρα. Πες ό,τι λέει ο αστυνομικός. Ωραία, δεν μας βλέπει κανείς. Κανένας δεν με τράπεζα. Τι κάνεις? Καλά, σε ευχαριστώ. Βλέπει, τι κάνεις με το φως, σε ρωτάω. Εξαρτάται. Από τι εξαρτάται? Αν θέλουμε να κάνουμε την πράξη παρτί, φωτίζουμε. Αν δεν θέλουμε όχι παρτί, δεν φωτίζουμε. Έξυπνος από την κομπλούλης. Ωραία, λέγε παρακάτω. Δεν έχει παρακάτω.
γιατί τα μυτάκια μου κλείνουν από την ίσα. Έχεις μαθαίνει πάρα πολλά. Κάνε παιχνίδι μόνος σου. Ρωμαίος, πήρε το μεγάλο βραχμολέα στο χέρι του. Καταλάβουν ότι ήταν μεγάλη ευθύνη του. Σε λίγο, άρχισε να μαζεύεται κόσμο στη σκηνή. Ένας ψηλέας στάθηκε στη μέση και φώναξε: Ποταπρόβας! Πρόβα, τι είναι πρόβα? Α, δεν είναι έπαιτος. Άλλος τώρα. Ευτυχώς, ο ψηλέας ξαναφώναξε: Αλλά σου μόνο το γενικό πολιτισμό. Ο Ρωμαίος πάτησε το μεσαίο του μπιτ και ένα φως πλημμύρισε τη σκηνή. Η πρόβα πρέπει να είναι κάτι που έχει πολύ φασαρία, σκέφτηκε ο Ρωμαίος. Μιλούσαν και ρωτούσαν όλοι μαζί και δεν καταλάβαινε τίποτα. Τα παπούτσια είναι πολύ μεγάλα. Χρειάζονται μικρότερο νου. Εμένα πάλι. Πολύ μικρά. Άλλοι θέλουν να καταλάβουν. Ο Ράστης δεν έχει έτοιμο το κουστούμενο και θέλω να καταλάβω σε ένα μεγάλο. Το τραγούδι μου πότε θα το έχει έτοιμο όμως αυτό. Ως και να βρω πλάκα να ξύψω να πήγε σπαθί. Τα λόγια μου είναι πολλά, δεν μπορείς να τα μάθεις. Τα λόγια μου είναι λίγα, θέλω περισσότερα. Αυτή η πρωταγωνίστρια! Τι αγκούρι, Θεέ μου! Χάλια, παιδιά, χάλια. Ήθελα να εξαπιώ την σκηνοθεσία σε αυτόν τον σκηνοθέτη. Έμαθα δεν είναι παλιτά στο μημάρι. Μόνο κάτι ερασιτέχνη σκηνοθετεί και σε κάτι σχόλια στο Μαρούσι. Και μπράβο τα κοστούμια και τα σκηνικά αντικείμενα. Μην ξεχνά, βρισκόμαστε στη Βερόνα. Μια πόλη που τη χώρισε στα δύο. Από τη μία η οικογένειά των Μοντέβων και από την άλλη η οικογένεια των Καπουτσίνων. Τον Καπουλέτο! Και μέσα στο μίσος γίνεται η πιο μεγάλη αγάπη. Ο γιος του Μοντέβου, ο Ρωμαίος, ερωτεύεται την κόρη του Καπουλέτου, την Σοκοφρέτη. Την Ιουλιέτα! Πάμε πρόβα το πρόλογο. Και να θυμάστε, το έργο είναι δραματικό. Δώστε δραματικό ύφος στα λόγια σας. Δύο σπιτικά, σαν χωριά και σιγάρι, νόμφερο. Από εχθρότητα παλιά, σε πόλεμο εχθρήκα. Χωρίζοντας, ολόκληρη την πόλη. Ένα ζευγάρι παραπέτυχε. Πολύ γεννή. Φοβάμαι και δεν έχω σχομάλθω. Θα βάλει τέλος θα πει η προαιώνια πεντέτα, Η φοβερή τροχιά. και η δίχως τέλος διαφορά των γονιών. Μόνο χαμός το Είναι το έργο που θα δείτε. Για να ξεχωρίσω την Ό,τι την Πανάσταση μου θα διορθώσουμε δουλεύοντας σκληρά. Όχι έτσι, καμάρια. Φάτε λίγο χιούμορ στα λογάκια σας. Πάμε πάλι. Δύο σπιτικά όνια σαν χωριά και σιγάρι. Νόμφερο. Από εχθρότητα παλιά, σε πόλεμο εχθρήκα. Χωρίζοντας σε δύο θετούς ολόκληρη την πόλη. Μοιραίει απόγονο των δύο αυτών. Ένα ζευγάρι παραπέτυχε. Πολύ γεννή. Θα βάλει τέλος προαιώνια πεντέτα, Η φοβερή τροχιά που θα γεγνώθει. και η δίχως τέλος διαφορά των γονιών. Μόνο χαμός των δύο παιδιών της Καμπρότας. Είναι το έργο που θα δείτε. Γεια μας, εγώ θα την πω μόνο Όχι, τώρα. πες. Θα διορθώσουμε δουλεύοντας σκληρά. Έχετε μαθεί να με τρελάνετε σήμερα. Δείτε τα λογάκια σας κανονικά. Να πάμε παρακάτω. Πάμε μία τελευταία. Δύο σπιτικά όνια σαν χωριά και σιγάρι. Στην Βερόνα. Από εχθρότητα παλιά, σε πόλεμο εχθρήκα.
Χωρίζονται σε δύο στρατούς ολόκληρη την πόλη. Μοιραίοι απόγονοι των δύο ξένων χρόνων. Ένα ζευγάρι που αγαπήθηκε πολύ λίγο. Πού άρχισε και μοιράσαμε. Θα βάλει τέλος σε αυτήν την προαιώνια βεντέτα. Η φοβερή τροχιά του έργου. Και η δίχως τέλος διαφορά των γονιών. Ο μόνος χαμός των δύο παιδιών σταμάτησε. Είναι το έργο που θα δείτε. Κι αν ακούσατε μονικά. Ό,τι την παράσταση μας λείπουν. Θα διορθώσουμε δουλεύοντας σκληρά. Αυτό είναι! Μην το χάσετε τώρα που το βρήκαμε. Διάλειμμα. Γιατί αν δεν πάρω λίγο αέρα θα με πάρουν 4 αγώνες. Οι ηθοποιοί έφυγαν ευχαριστημένοι. Η σκηνή του θεάτρου άδειασε και ο ήρωας της ιστορίας μας βρήκε την ευκαιρία να τα δει στη σκηνή. Όχι. Είναι η σκηνή με τον άνθρωπο ηθοποιό. Α, Μετά. Δεν πειράζει. να μείνουμε εδώ. Περιμένεις λίγο. Μήπως είσαι το σκηνοθέτης. Όχι, είμαι ο Ρωμαίος. Κατάλαβα. Τσάμπα ήρθα. Γιατί? Γιατί ο ρόλος δόθηκε. Ποιος ρόλος? Του Ρωμαίου. Δηλαδή θα παίζατε εμένα. Όχι, τον Ρωμαίο. Μα εγώ είμαι ο Ρωμαίος. Μου το είπες, άρα ώρα να φεύγω. Πού θα πάτε? Σε μία άλλη ακρόαση. Είσαι εκεί πέρα, έχω περισσότερη πίστη. Δεν καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις, συνάδελφε. Μα σώζει το συναίσθημα. Να μην το πεις. Το κάνω. Τι γυρεύεις εσύ, μικρέ, κι ανόητε ποντικέ πάνω στη σκηνή μου. Ποιος μου μιλά. Αυτός που στέκει το πίσω. Μιλάνε τα παπούτσια. Γιατί μιλάνε τα ποντίκια. Φυσικά, αφού είμαι ζωντανός, μπορώ και να μιλάω. Κι εγώ, αλλά κυριότερη δουλειά μου είναι άλλη. Να παίζω. Ξέρεις παπούτσια να κάθονται. Σωστά. Πώς βρέθηκες εδώ. Εδώ χαριτώ και όχι μόνο με μου, αλλά παίζω κιόλας. Για δες με λίγο καλύτερα, μήπως σου θυμίζω κάτι. Όχι, αλλά δεν έχω ξαναδεί τόσο όμορφη φώτα. Νομίζω πως εμείς οι δύο θα πάμε πολύ καλά. Γι' αυτό θα σε βοηθήσω. Είμαι παπούτσι και μάλιστα μπότα. Με φοράει ο Ρωμαίος. Σοβαρά, είσαι στα αλήθεια πολύ τυχερό. Είμαι, αλλά η χαρά μου κρατάει λίγο. Μόλις ο παραγωγός αλλάξει έργο, θα με κοιτάξω στην αποθήκη. Και είναι άσχημα εκεί. Το χειρότερο που μπορεί να μας συμβεί. Ταλαιπωρούμαστε από την υγρασία, τη σκόνη, αλλά και τα ποντίκια που μας γεμίζουν τρύπες. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό για ένα θετικό σκόνη. Πώς. Σημαίνει ότι μας παίρνουν από εδώ και μας πάνε σε ένα μέρος που κανένας μας δεν ξέρει τι είναι. Γιατί κανένα από τους φίλους δεν έχει στρέψει ποτέ από αυτό. Λυπάμαι πολύ. Εσύ όμως φαίνεσαι καλό ποντικάκι. Έχεις πάει ποτέ σου θετικό? Όχι, το δικίζομαι. Η οικογένειά μου αγαπάει πολύ το θέατρο. Δεν κάνουμε ποτέ κάτι τέτοιο. Γιατί ανέβηκες στη σκηνή μου?
Ψάχνεις κάτι. Στον σκηνοθέτη. Γιατί έχετε ραντεβού. Όχι, γιατί. Γιατί δεν νομίζω να κάνει και πολύ που θα σε δει. Αν όμως επιμένεις, στο διάδρομο των παρασκηνίων, τελευταία πόρτα αριστερά. Ευχαριστώ, Μπόταρο μου, και εύχομαι επιτυχία στην παράστασή σας. Ο μικρός Ρωμαίος ακολούθησε τις οδηγίες και βρέθηκε πίσω από την πόρτα του σκηνοθέτη. Θα την χτυπήσει ή όχι. Δεν ήθελε όμως να πειράσει τώρα και οπλίζοντας τον εαυτό του με θάρρος, χτύπησε την πόρτα 3 φορές. Αφήστε με λίγο μόνο να συγκεντρωθώ. Είμαι ο Ρωμαίος. Ρωμαίο έχουμε, δεν χρειάζεται τέτοια καταστάτη. Όχι, αυτό είναι το κανονικό μου. Ωραία, τι θέλεις από μένα. Είναι άδικο να περνάμε έτσι στο έργο. Να αλλάξετε το τέλος. Τι λες βρε ανόητο μικρόβιο, να αλλάξω τον Σέξπιρ. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός ο Σέξπιρ. Ξέρω όμως ότι αξίζει ο Ρωμαίος και η Ιουλέτα να παντρευτούν και να κάνουν οικογένεια. Για ανοησίες ξεφουρνήσεις βρε άμαθο, αμούστακο και απολύτιστο ποντίκιο. Ο Σέξπιρ ήταν ο σπουδαιότερος θεατρικός συγγραφέας. Αν ο Ρωμαίος και η Ιουλέτα στο τέλος παντρεύονταν και κάνανε κουτσούβελα, θα ήταν άλλο θα ήταν το μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Συγγνώμη, δεν ήξερα πως ο Σέξπιρ ήταν τόσο... Για στάσου. Για να θες να αλλάξεις το τέλος, το τέλος της παράστασης, σημαίνει ότι αυτό που έβλεπες το πίστεψες. Φυσικά το πίστεψα. Νόμιζα πως ήμουν και εγώ στην Βερόνα. Αυτό σημαίνει ότι πετύχαμε. Γιατί αυτό είναι το θέμα. Σε ευχαριστώ πολύ, φίλε μου. Και σε προσκαλώ στην παράστασή μας. Στην πρώτη σειρά μαζί με την οικογένειά σου. Σας ευχαριστώ. Θα έρθω, αν ζήσω κιόλας. Γιατί είναι πολύ ωραίο να απολαμβάνεις κάτι με αυτούς που αγαπάς. Μήπως μπορείτε να μου κάνετε μια τελευταία χάρη. Φυσικά, όπως Πού βρίσκεται η αποθήκη των Μουστουνιών? στο υπόλοιπο. Είναι αποθήκη. Ακινείται εύκολη σαν το πέρα. Είναι όμως ένας χώρος δύσκολος. Βρώμικη τύχη, μυρωδιά ναφθαλίνης, κουτιά, κυβότια και ρούχα. Στυπαγμένα παντού. Εδώ μοιάζει με φυλακή. Θα ζητήσω από το σκηνοθέτη να μεταφέρει αλλού τα κοστούμια. Και αν λόγω δεν ξέρω να το καταλαβαίνει αυτό. Πού βρίσκομαι, στη ζούγκλα? Όχι, κουστούμι. Μου αρέσει πόσο φοβερό και δυνατό ήμουν όταν έπαιζε σκηνή. Έχω όμως να παίξω πάνω από 10 χρόνια. Δεν παίζονται πια έργα με γορίλες. Με έφαγε το μεταμοντέρνο. Μακάρι να μπορούσα να σε βοηθήσω. Σε ευχαριστώ πολύ, Ποντικάκη. Φαίνεσαι διαφορετικός από κάτι περίεργους χοντρούς φίλους σου. Το πολύ. Πόσο χοντρή δηλαδή? Τουλάχιστον διπλή. Τι λέω, μπορεί και τετραπλή καμία φορά. Αυτές μάλιστα τις μέρες ζούμε ένα δράμα. Ο αρχηγός των χοντρών, ο μεγαλοχοντρός, θέλει να παντρευτεί την πιο όμορφη ποντικίνα της αποθήκης. Και αυτή η καημένη όμως δεν τον θέλει. Όλοι προσπαθούν να βρούμε μία λύση. Αλλά τι να πεις, το ποντικαίον φυγεί είναι αδύνατο. Δεν μπορώ να τη βρω. Περίμενε. Γάτα ψιψίνα. Πλάκα μου κάνεις. Φωνάζει γάτα. Μήπως είσαι προδότης? Όχι, βρε χαζούλη. Κουστούμι είναι. Όπως και εγώ και τα πάει πολύ καλά με τα ποντίκια σαν και σένα. Γορίλα, πάλι εσύ, τι με θέλεις. Μήπως ξέρεις που βρίσκεται η όμορφη βιβλία? Ξέρω, ποιος τη ζητάει. Ο κύριος από εδώ. Για να σε τσεκάρω. Τι θα καταλάβει βλέποντάς με? Μη φοβάσαι. Είναι γάτα. Φαίνεσαι ποντικός εμπιστοσύνη. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, τι είδες στην όμορφη βιβλία. Κάτι μέσα μου λέει πως πρέπει να την γνωρίσω και να τη βοηθήσω. Να ξέρεις πως αυτό είναι επικίνδυνο για τη ζωή σου. Εμένα δεν με νοιάζει. Και να τη χάσω, έχω άλλες 6. Ό,τι και να πεις δεν με φοβίζεις. Βρε, μπας και εσύ το ποντίκι που είσαι σε ένα λιοντάρι.
Δεν ξέρω τι λες. Φώναξε σε παρακαλώ την Ιουλία. Ιουλία, έλα εδώ. Η Ιουλία εμφανίστηκε δειλά-δειλά στη σκηνή. Ήταν μια πανέμορφη κοντικίνα που ο Ρωμαίος κοίταζε συνεπαρμένος. Πού ήρθες? Από τα πάνω πατώματα. Εκεί είναι το σπίτι μου. Όμως έμαθα για σένα και έχω σκοπό να σε βοηθήσω. Αυτό το λες, γιατί δεν έχεις γνωρίσει ποτέ τον μεγαλοχοντρό. Είναι ένας άφιος, ένας βρωμιάρης. Αν μάθει ότι θέλεις να με βοηθήσεις, θα σε κάνει μια μπουκιά. Μην φοβάσαι. Θα σκηνοθετήσουμε μια παράσταση και θα το κάνουμε να εξαφανιστεί από εδώ. Ο Ρωμαίος είπε την ιδέα στο Μωρίλα, του. Σε λίγο, όλα τα κουστούμια της αποθήκης συγκεντρώθηκαν γύρω από τον Ρωμαίο. Ακούστε με καλά. Όλα σας ξέρετε τι είναι το θέμα. Θέλω να δημιουργήσουμε τον πιο επικίνδυνο στρατό, ώστε να τρομάξουμε τον αρχιδοτρό και να τον κάνουμε να φύγει από εδώ για πάντα. Εγώ θα το φοβερήσω με τα νύχια. Εγώ θα κάνω πιο τρομερή τραβιά. Εγώ θα το βάλω στα δίκτυα. Εγώ θα τον απειλήσω με το σπαθί μου. Εγώ με ένα χαρτίδι θα στείλω στον πλανήτη. Εγώ με τους λεπτούς μου τρόπους θα τον κάνω πέτα. Εγώ θα σημαδεύω με τα τόξα μου. Εγώ θα του πετάξω ιστό. Εγώ με μια κλωτσιά θα τον σακατέψω. Εγώ με το που θα δείξω το στόμα μου θα τον εξαφανίσω. Εγώ θα του χαράξω το ζήτα στο μάγουλο. Εγώ θα τον χορέψω στο δροσί. Πρώτη φορά στην ιστορία του θεάτρου είχε ετοιμαστεί μια παράσταση τόσο γρήγορα. Ο Ρωμαίος πήγε γρήγορα και φώναξε το τρίτο κουδούνι και το φως. Τώρα ήταν σχεδόν όλα έτοιμα. Φως, πρέπει να κάνεις τα κοσούνια να φαίνονται όσο πιο τρομακτικά γίνεται. Και εσύ τρίτο κουδούνι πρέπει να δώσεις το σύνθημα για το πότε ξεκινάει η παράσταση. Εντάξει. Σε λίγο, ακούστηκε ένα δυνατό και σαρκαστικό γέλιο. Ήταν ο αρχηγοτρός που πλησίαζε στην αποθήκη με τα ρούχα. Πού είναι η αγωνιαστικιά μου, ετοιμάστηκε? Αν τολμάς, έλα να την πάρεις. Στο τρίτο κουδούνι έδωσε το σύνθημα. Το φως έσβησε και η αποθήκη βυθίστηκε στο σκοτάδι. Τι γίνεται εδώ, συνωμοσία, πώς τολμάτε να το κάνετε αυτό σε μένα? Το φως άρχισε να φωτίσει περίεργα τα κουστούμια που μοιάζανε τρομακτικά. Ω Μιτσί, βοήθεια, βοήθεια! Ξυπνάει ο φαντάσμα του θεάτρου και φέρνει το κακό μου! Όπως καταλαβαίνετε, οι οικογένειες του Ρωμαίου και της Ιουλίας παρακολούθησαν μαζί την βραδινή παράσταση. Λίγους μήνες μετά, ο μικρός Ρωμαίος παντρεύτηκε τη δική του Ιουλιέτα. Και όπως σωστά μαντέψατε, το θέατρο γέμισε μικρά προφικάκια. Θέσεις για τραγούδι. Τραγούδι εμείς θα πούμε,
εξίσου τέλεια θα περάσουμε μαζί. Στην παράσταση αυτή θα το δεις, θα γελάσεις, θα ξεχαστείς. Θα περάσεις στιγμές μαγικές, θα το θες, θα σε βρες το νόημα της ζωής. Παιδιά σε σπουδαίους ρόλους θα σας τις τρελαίνουν όλους. Γι' αυτό κάθισε αναπαυτικά. Και γεύση μουδρά, τρέλη και πολλή αστεία είναι κάθε ερμηνεία. Κι όλα αυτά γίνονται απόψε για σας. Στην παράσταση αυτή θα το δεις, θα γελάσεις, θα ξεχαστείς. Θα περάσεις στιγμές μαγικές κι αν το θες, θα ξεβρες το νόημα της Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην παράστασή μας. Ελπίζω να περάσετε καλά. Thank you.